Πάμε λοιπόν, αφού λέτε για τη διατροφή των σαλιγκαριών, να μας πείτε πώς ακριβώς εκτρέφονται τα σαλιγκάρια. Τι τρώνε τα σαλιγκάρια? Ακριβώς αυτή τη στιγμή βλέπουμε την τροφή τους. Είναι ένα σιτηρέσιο με τη μορφή φυράματος. Οι περισσότεροι θα ξέρουν, είναι στην μορφή, μοιάζει με το φύραμα που δίνουμε στα κοτόπουλα. Είναι ένα αλευρώδες κατασκεύασμα, το οποίο στη βάση του περιέχει σιτάρι, καλαμπόκι, σόγια και κρυθάρι για πρωτεΐνες. Περιέχει επίσης άλλα 20 ιχνοστοιχεία και βιταμίνες απαραίτητα για την ανάπτυξη και περιέχει και ασβέστιο. Το ασβέστιο είναι απαραίτητο για τη δημιουργία σκληρού και λίφου στο σαλιγκάρι. Αυτό το μείγμα στις σωστές αναλογίες είναι η τροφή των σαλιγκαριών και αυτό το μείγμα είναι που δίνουμε κάθε 2 ή 3 μέρες που είπαμε στην αρχή για να μεγαλώνει το σαλιγκάρι. Αυτή είναι η τροφή του. Μάλιστα. Όσον αφορά το οικονομικό μέρος, να επανέλθουμε, κάποιος που θέλει να επενδύσει μπορεί να ενταχθεί σε κάποιο πρόγραμμα επιδοτούμενο ή μπορεί να ενταχθεί σε κάποιον αναπτυξιακό νόμο? Ήδη από τον Σεπτέμβριο του 2008 έχουν ενταχθεί τα εκτροφία σαλιγκαριών, η θάλαμη εκτροφή σαλιγκαριών όπως αναφέρονται, στον αναπτυξιακό νόμο πλέον. Συνεπώς όποιος ενδιαφέρεται και κυρίως για μεγάλες εγκαταστάσεις μπορεί να ενταχθεί στον αναπτυξιακό νόμο και από εκεί να επιδοτηθεί ανάλογα με την περιοχή στην οποία βρίσκεται από 50 μέχρι 60%. Πάντως μας έλεγε ο κύριος Νεοφύτου, ο κοσμήτωρας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, όταν τον είχαμε συναντήσει στο Βόλο, στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, ότι μεγάλη κολοσσία αυτή τη στιγμή όσον αφορά την εκτροφή σαλιγκαριών είναι με 18 και 20 στρέμματα, έτσι. Ναι. Και όταν μιλάμε για κολοσσούς σε άλλες εκτροφές ή σε άλλες επιχειρήσεις, όπως μιλάμε για τη Φάγη, για τη Δέλτα, γαλακτοβιομηχανίες, μιλάμε για τεράστιες επενδύσεις. Εδώ μιλάμε για κολοσσούς στις εκτροφές σαλιγκαριών με μόλις 20 στρέμματα, έτσι. Με μόλις 20 στρέμματα, και αν πάρουμε υπόψη μας το κόστος του ενός στρέμματος, το οποίο βέβαια στα 20 στρέμματα θα μειωθεί, είναι λογικό αν γίνουν ιδιαίτερα όλα μαζί αυτά τα 20 στρέμματα, αλλά και το αρχικό κόστος των 18.000 να πάρουμε, μην ξεχνάτε ότι τα 20 στρέμματα που θεωρείται ένας κολοσσός στην παραγωγή σαλιγκαριών, στην εκτροφή σαλιγκαριών, είναι της τάξης μια επένδυση της τάξης των 360.000 ευρώ. Δηλαδή μπροστά στις επενδύσεις άλλων μορφών παραγωγής ή εκτροφής ή μεταποίησης, τα ποσά είναι πολύ μικρά. Μάλιστα. Πάμε να ακούσουμε πάλι τον κύριο Νεοφύτου σε ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει, να μας πει κάποια ενδιαφέροντα πράγματα για την καλλιέργεια, για την εκτροφή των σαλιγκαριών, και επανερχόμαστε. Αυτή τη στιγμή υπάρχει και στην ελληνική, δηλαδή και η αγορά η ελληνική το ζητάει, ιδίως στα νησιά πάρα πολύ, αλλά και η ενδοχώρα. Ήδη άρχισε, εδώ το βρήκα στη Βόρεια Ελλάδα, σε πάρα πολλές ταβέρνες. Σας είπα ότι οι χώρες της Ευρώπης, κυρίως η Γαλλία, η Ισπανία, η Ιταλία κλπ, μεγάλες ποσότητες. Άρχισε τώρα το Βέλγιο, Ολλανδία να τραβάει. Αλλά το πρώτο που θα σου ζητήσουν αυτοί οι έμποροι που θέλουν τις ποσότητες αυτές, πρέπει σταθερή ποσότητα και πιστοποιημένο προϊόν. Δύο πράγματα που αμέσως θα σου ζητήσουν. Διαφορετικά είναι εξασφαλισμένη και η διάθεση. Αρκεί να είσαι σταθερός στην παραγωγή, θα λες ότι εγώ θα σας προμηθεύω 1 τόνο το χρόνο, παραδείγματος χάρη. Τέλος, τον τόνο αυτό πρέπει να τον δίνεις. Και αυτό το προϊόν που θα σου δίνω θα είναι πιστοποιημένο. Το οποίο θα πρέπει να το πάρεις πλέον από πιστοποιημένα εργαστήρια. Και μην μπερδεύουμε, προσέξτε, τις κτηνιατρικές άδειες των κτηνιατρικών υπηρεσιών που πρέπει είναι απαραίτητες να δοθούν. Η πιστοποίηση είναι κάτι άλλο. Άρα εξετάζεις κάποιους παθογόνους οργανισμούς οι οποίοι δεν πρέπει να υπάρχουν ή δεν πρέπει να υπερβαίνουν ορισμένο πλαφόν που έχει τεθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν θα τα στείλεις, θα στα εξετάσουν αυτοί. Και αν προέρχονται από εργαστήριο, ας με επιτραπεί αυτό θα πω, δεν μπορούν να σε ξεγελάσουν. Διότι γίνονται ντερτή πια πολλά στο εμπόριο. Δεν μπορεί να το δώσει σε ένα άλλο εργαστήριο για το επειδή ότι έρχεται από ένα πιστοποιημένο που έρχεται ανταγωνισμό μεταξύ των δύο πλέον και δεν μπορεί να ξεγελάσει το ένα το άλλο. Άρα ο έμπορος που θα το πάρει θα σου το πληρώσει ή θα σου δώσει αυτά τα οποία παίρνει ή λαμβάνει εκείνη τη στιγμή. Κατά κλείδι, η εκτροφή σαλιγκαριών είναι μια εκτροφή την οποία την πληρώνεις τον πρώτο χρόνο και από εκεί και μετά, από τον πρώτο χρόνο και μετά αρχίζεις και κερδίζεις. Βεβαίως. Και απλά το κόστος που έχει